Και θα φάμε και θα πιούμε. Καλώς ορίσατε και σήμερα στην εκπομπή μας από το Μουζάλικο. Ένα αγρόκτημα με ενοικιαζόμενα δωμάτια και πολλές άλλες υπηρεσίες που σας έχουμε παρουσιάσει και στο παρελθόν. Ο κύριος Δημήτρης είναι ήδη στην κουζίνα του και μας περιμένει. Αλλά είναι καλοκαιράκι. Είπαμε να σας δείξουμε και ένα εξωτερικό πλάνο, έτσι για να καταλάβετε μέσα σε τι κλίμα θα μαγειρέψουμε σήμερα. Με δύο συνταγές. Η μία εκ των οποίων είναι με μαστίχα. Είναι μια χιώτικη συνταγή η οποία έχει βραβευθεί κιόλας από τον κύριο Μαμαλάκη. Για πάμε στην κουζίνα να δούμε τι νοστιμιές μας έχει ετοιμάσει σήμερα, να σας τις δείξουμε, να τις φτιάξετε και εσείς. Γεια σας κύριε Δημήτρη. Καλώς ήρθατε στο Μουζάλικο. Καλώς σας βρήκαμε για μία ακόμη φορά μέσα στην κουζίνα, πανέτοιμος. Να είστε καλά. Αυτό που χαίρομαι πάρα πολύ σήμερα είναι ότι θα μας δείξετε μια χιώτικη συνταγή. Χιώτικη συνταγή με ταλιατέλες μαστίχα, φιλέτο κοτόπουλο με άρωμα μαστίχας και ταλιατέλες με μαστίχα. Και προσεχώς θα έχουμε και άλλες καινούργιες συνταγές με μαστίχα. Και γλυκά με μαστίχα. Καινούργια. Τέλεια, τέλεια. Μας τα υποσχέθηκε ο κύριος Δημήτρης, οπότε δεν μπορεί να μην. Πολλές συνταγές με μαστίχα, χιώτικες συνταγές. Θα πάμε και σε μια συνταγή, σε μια κουζίνα ιταλική με πίτσα. Θα σας φτιάξουμε μια πίτσα. Θα το πούμε μετά αυτό. Μετά. Τους κρατάμε για έκπληξη την πίτσα, θα τους φτιάξουμε μετά. Στην αρχή ξεκινάμε με την παραδοσιακή συνταγή με μαστίχα που είναι ταλιατέλες. Εδώ είναι τα υλικά μας. Με γεύση μαστίχας φυσικά για να έχουμε έντονο άρωμα. Το κοτόπουλο είναι φιλεταρισμένο και μαριναρισμένο εδώ πέρα, έτοιμο. Έχουμε κρέμα γάλακτος μισό λίτρο από ό,τι βλέπω. Έχουμε λίγο κονιάκ. Κονιάκ, ναι. Έχει λικέρ μαστίχας και ένα ποτηράκι γάλα. Και το βούτυρο. 125 γραμμάρια βούτυρο. 125 γραμμάρια βούτυρο. Φλαμπέ, θα είναι εντυπωσιακό. Λοιπόν, απλά τα υλικά μας εύκολα. Ήδη το νεράκι βράζει, να τσεκάρουμε να δούμε αν είναι έτοιμο, να ρίξουμε τις ταλιατέλες μας να ετοιμάζονται. Για να δούμε. Βάζει, έτοιμο είναι. Ναι. Ωραία. Μπορούμε να τις ρίξουμε, κύριε Δημήτρη. Ωραίο ζυμαρικό οι ταλιατέλες και μπορείτε να το, αν έχετε φαντασία ας πούμε, να το φτιάξετε με πάρα πολλούς τρόπους. Σήμερα εδώ με το κοτοπουλάκι νομίζω ότι είναι μια συνταγή που θα τη φάει όλη η οικογένεια. Αρέσει και στα παιδιά, είναι ελαφριά, μπορεί να φάνε και πιο ηλικιωμένη. Εντάξει, η κρέμα γάλακτος ίσως έχει λίγο περισσότερα λιπαρά, αλλά αν βάλετε light και το φτιάξετε, νομίζω ότι μπορείτε να το φάτε όλοι. Σε 8 λεπτά θα είναι έτοιμες οι ταλιατέλες. Έτοιμες, πολύ ωραία. Και σε 10 λεπτά και το κοτόπουλο θα είναι έτοιμο. Πολύ γρήγορα. Τι λέτε τώρα, τόσο γρήγορες συνταγές. Λοιπόν, μέχρι να βράσουν οι ταλιατέλες μας, να πούμε λίγα λόγια εδώ για το Μουζάλικο, που ξέρω ότι έχετε πολύ ωραία δωμάτια εδώ, παραδοσιακά, περιποιημένα. Πώς πάει η κίνηση φέτος, τι γίνεται? Η κίνηση, περιμέναμε πολύ περισσότερη, αλλά έχει καθυστερήσει τώρα από τις 10 του μηνός. Έχουμε μια πληρότητα γύρω στα 70%. Αλλά δεν έχει βοηθήσει, διότι ο Δήμος δεν έχει καθαρίσει ακόμα τον κάμπο. Δηλαδή τι δεν έχει καθαρίσει? Οι δρόμοι είναι ακαθάριστοι. Αύριο το πρωί περιμένω 16 ταξιδιωτικούς πράκτορες, βουλγάρους, οι οποίοι θα επισκεφτούν το Μουζάλικο, ναι. Γύρω στις 9 η ώρα το πρωί. Θα κεραστούν εδώ, θα καθίσουν και μετά θα πάμε ρίζικο, θα τους πάμε ρίζικο. Αλλά μου πούνε οι υπεύθυνοι από ποιο δρόμο να πάω, εγώ ντρέπομαι για να τους πάρω. Και από εκεί θα πάμε στο Σίτρους. Θα τους αφήσουμε και από εκεί θα παραμείνουν και θα πάνε προς τα μαστιχοχώρια, προς τα μεστά μετά. Δηλαδή αυτοί οι τουριστικοί πράκτορες έρχονται για να δουν τον τόπο μας και να φέρουν κόσμο, φαντάζομαι, έτσι? Ναι, θα έρθουν να δουν το νησί μας και αύριο το βράδυ, 9 η ώρα, μας έχουν προσκαλέσει να δώσουν την άποψη του νησιού. Τις εντυπώσεις δηλαδή. Τις εντυπώσεις... στο Αργέντικο, 9 η ώρα έχουμε να βρεθούμε εκεί πέρα όλοι οι επαγγελματίες να δώσουν την άποψή τους. Καταλάβατε λοιπόν τώρα εσείς, έτσι, η μοναδικότητα του κάμπου που δεν υπάρχει πουθενά στην Ελλάδα, με τα πανέμορφα αρχοντικά, με όλες αυτές τις υπηρεσίες σε παραδοσιακό στυλ που μπορούν να προσφερθούν εδώ πέρα, μέσα σε ακαθάριστους δρόμους. Πώς θα επισκεφτούν τα αρχοντικά? Βεβαίως, επιπλέον, θα παρακαλέσω πάρα πολύ όλες τις χιώτισες και όλους τους χιώτες, δεν είναι μόνο η καθαριότητα να περάσει ο Δήμος να καθαρίζει, αλλά να σεβαστούν
Δεν μπορούμε να καθαρίζουμε τη μία μέρα και μετά την άλλη να πετάνε. Περνάνε τα αυτοκίνητα και πετάνε. Πετάνε οτιδήποτε μπουκάλια, ποτήρια καφέ, σακούλες. Και να μην βγάζουν τόσα πολλά πράγματα, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, που δίνουν μια κακή εικόνα για τη χείο μας. Είναι και θέμα παιδείας, κύριε Δημήτρη, νομίζω αυτό το πράγμα. Δεν είναι μόνο. Να αλλάξει, γιατί δεν αδειάζει μόνο τις τσέπες που δουλεύουν με τον τουρισμό, αδειάζει γενικά ολονό το χιότο οι τσέπες. Γιατί αν θα δείτε, η Σάμος τώρα είναι γεμάτη από τουρισμό και η Χίος ακόμα δεν έχει ξεκινήσει. Καλά, εντάξει, είναι λίγο δύσκολο να συγκρίνουμε τη Σάμο με τη Χίο. Δυστυχώς θα μπορούσαμε, βέβαια, γιατί όχι. Αλλά τέλος πάντων. Θα σεβαστεί ο καθένας την καθαριότητα. Δεν μπορεί να καθαρίζουν, ξέρω εγώ, 30, 40, 50 άτομα και οι υπόλοιποι πίσω να βρωμίζουν. Είναι απαράδεκτο. Μάλιστα. Είδατε, μέσα από μια εκπομπή μαγειρικής, τι μηνύματα μπορούμε να περάσουμε και τι μπορούμε να πούμε και σε εσάς που δεν περνάτε από τον κάμπο και που δεν ξέρετε την κατάσταση ή που δεν ασχολείστε με τον τουρισμό, αλλά κάποιο κομμάτι από την εισρωή χρημάτων από τον τουρισμό φτάνει και στα δικά σας τα πορτοφόλια, όποια δουλειά και αν κάνετε. Έχουμε βράσανε τα γιατέλες μας. Τα γιατέλες βράζουνε. Θα ξεκινήσουμε τώρα να σοτάρουμε το κοτόπουλο με βούτυρο. Σφομύρισε. Έχουμε το βούτυρο να μην καεί. Και το κοτόπουλο δεν είναι μόνο το μαγείρεμα, αλλά θα προσέξουμε να το συντηρήσουμε. Αν δεν θέλουμε να καεί, θα το χαμηλώσουμε. Να προσέξουμε και όχι μόνο στο ψήσιμο και στη συντήρηση του κοτοπούλου, για μην παρουσιαστεί καμία όπως σαλμονέλα. Βέβαια, το κοτόπουλο είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Είναι πολύ ευαίσθητο. Μετά το ψήσιμο κανονικά θέλει ψυγείο. Εάν δεν σερβιριστεί μετά το ψήσιμο. Σε 10 λεπτά θα είναι έτοιμη η συνταγή, δεν είναι τίποτα. Ωραία. Θα το δούμε λοιπόν αμέσως τώρα. Και όσο βράζει, μυρίζει μαστίχα, καμοσχομυρίζει. Βράζει λοιπόν το κοτόπουλο, μάλλον τσιγαρίζεται το κοτόπουλο, βράζουν οι ταλιατέλες. Πολύ γρήγορα βράζουν, είναι έτσι. Είναι σχεδόν έτοιμες. Ωραία. Να το κλείσουμε. Να τις κλείσουμε τις ταλιατέλες. Μπόλικο βουτυράκι βάλαμε. Θα γίνει νόστιμο. Σίγουρα. Όλα τα φιλετάκια να πάρουν ωραίο χρώμα. Κύριε Δημήτρη, μας είπατε ότι αυτή η συνταγή έχει βραβευτεί κιόλας. Από τον κύριο Μαμαλάκη έχει εδώ στοιχείο κάποιος το μαγείρεψε και έχει πάρει το πρώτο βραβείο. Πολύ ωραία. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που ένας τόσο σημαντικός άνθρωπος όσον αφορά τη γαστρονομία και γενικότερα τη μαγειρική εκτίμησε μια συνταγή με μαστίχα εδώ στοιχείο. Και εμείς συνεχίζουμε την ίδια συνταγή, ακριβώς την ίδια, θα τη δείτε και είναι και πολύ νόστιμη. Φαντάζομαι εδώ οι πελάτες του χώρου που φιλοξενείτε, πόσο θα τους αρέσουν τα φαγητά σας. Ναι, έχουν μείνει όλοι ευχαριστημένοι. Μπορείτε να μπείτε στο tripadvisor.com, είναι www.tripadvisor.com. Για να δείτε τα σχόλια που έχουν κάνει για μας. Α, πάρα πολύ ωραία. Θα το επισκεφθούμε το site, να δούμε τι λέει για το μουζάλικο. Το κέντρο είναι παγκόσμιος ιστός, στην Αμερική είναι η έδρα του. Και έχουμε πάρει ήδη, είμαστε καινούργοι, 15 σχόλια. Πολύ ωραία. Το τρυπάμε για να δούμε. Εντάξει, είναι σχεδόν έτοιμο. Θα το αφήσω 5 λεφτά με το κονιάκ και με τη μαστίχα λικέρ με σιγανή φωτιά και θα ψηθεί τώρα. Α, μάλιστα, το σβήνουμε λοιπόν. Το σβήνουμε με κρασάκι. Κρασί είναι αυτό? Ναι, είναι μισό κρασί, μισό κονιάκ. Και λικέρ μαστίχα. Και λικέρ μαστίχα. Πόπο αρώματα. Τι μας φτιάχνει σήμερα, τι μας φτιάχνει πάλι.
Και θα το αφήσουμε να... να πάει παντού το... Το αλκοόλ στο κοτοπουλάκι έχει εξατμιστεί, έχει ψηθεί μέσα και τώρα ήρθε η ώρα να δέσουμε την κρέμα γάλακτος, η οποία όπως είπαμε είναι μισό λίτρο. Δεν μπορώ να σας περιγράψω το τι μυρίζω εγώ αυτή τη στιγμή. Όταν το φτιάξετε θα με καταλάβετε. Έχει γεμίσει η κουζίνα εδώ στο Μουζάλικο ευωδιές από τη μαστίχα. Θα χρειαστούμε και το γαλατάκι, κύριε Δημήτρη, τι λέτε? Αυτό θα το δούμε αργότερα. Χρειαστούμε το γάλα, θα το συμπληρώσουμε. Και θα το αφήσουμε τώρα να δέσει. Θα δέσει μόνο του. Ναι. Λοιπόν, έχει δέσει η κρέμα γάλακτος, αλλά εδώ ο κύριος Δημήτρης λέει ότι χρειάζεται και το γαλατάκι. Και το γαλατάκι μπορούμε να το συμπληρώσουμε. Ωραία, και φαντάζομαι ότι σε ένα λεπτό τώρα που θα απορροφηθεί. Σε κανένα λεπτό περίπου είναι έτοιμο τώρα. Ωραία. Θα στο δείξουμε σε σερβισμένο το πιάτο και πολύ νοστιμό. Λοιπόν, το κοτοπουλάκι μας είναι έτοιμο. Μπορούμε να το δούμε, να το δουν και οι τηλεθεατές μας. Βεβαίως. Πάρα πολύ ωραία. Και ήρθε η ώρα για σερβίρισμα. Έχουμε εδώ τις ταλιατέλες μας, οι οποίες είναι και αυτές έτοιμες, τις έχουμε στραγγίξει και σερβίρουμε. Παρακαλώ. Μάλιστα. Να ξέρετε ένα μυστικό, όταν τελειώνετε με τα ζυμαρικά σας, θα βάζετε λίγο ελαιόλαδο για να μην κολλάνε μεταξύ τους. Πάρα πολύ ωραία. Πω. Οσχομυρίζουν. Λευκές νυφάδες στο πιάτο μας. Ένα πιάτο ολόλευκο, καλοκαιρινό θα έλεγα, γιατί και οι γεύσεις είναι καλοκαιρινές. Τέλειο. Θα βάλουμε και λίγη σαλτσούλα. Πάρα πολύ ωραία. Και σερβέρετε και με τυρί τριμμένο μαστέλο, χιώτικο. Και με χιωτικό τυράκι. Είναι πολύ καλό. Ωραία. Θα βάλουμε και λίγο βασιλικό να το ακολουθήσει. Ωραία, το στολίσουμε και με λίγο βασιλικό. Και λίγο πρασινάκι, έτσι, για να δώσουμε και το χρώμα της φύσης. Α, τέλειο, τέλειο. Λοιπόν, το τυράκι είναι τριμμένο στο πλάι για όποιον θέλει να το προσθέσει. Για όποιον δεν θέλει μπορεί να το απολαύσει και έτσι. Ήδη οι γεύσεις και τα αρώματα είναι τόσο πλούσιες που μπορείτε να το φάτε και σκέτο. Λοιπόν, κύριε Δημήτρη, ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ για αυτή τη συνταγή. Δεν φεύγει κανένας, ένα διαφημιστικό διάλειμμα, διότι επιβάλλεται. Και όταν επιστρέψουμε θα σας έχουμε κάτι πολύ special, ειδικά για τα παιδιά. Ο χειμώνας έφυγε και μαζί του οι αξέχαστες βραδιές με μουσική και νοστιμιές στην Παράγκα. Τώρα πού θα πίνουμε τα ουζάκια μας? Πάμε στο Κούλι για ουζάκι, γιατί τα έχει όλα. Κάθε μέρα από το πρωί ως το βράδυ μας χορταίνει με τις καλομαγειρεμένες νοστιμιές του. Στο Μέγα Λιμιώνα σε καλοκαιρινό περιβάλλον, με θέα το απέραντο γαλάζιο, παραδοσιακές συνταγές με διαλεγμένα υλικά συνοδεύουν το ουζάκι μας ή το κρασάκι μας. Η ελληνική κουζίνα με όλα της τα μυστικά, σε τηγανιτά, μαγειρευτά, της ώρας τα κάρβουνα, αλλά και φρέσκα ψάρια και θαλασσινά, σερβιρισμένα με φροντίδα και λογικές τιμές. Και η καλύτερη συνταγή? Το καλοκαιρινό αεράκι και η καλή σας παρέα. Τηλέφωνο για κρατήσεις 22710 30 122. Υπεύθυνοι καταστήματος Κυριάκος και Μαριάνθη Καλαϊτζή. Πάμε στο Κούλι για ουζάκι. Πρώην αναμνήσεις. Το καλοκαιρινό μαστέκι. Καφέ Snack Bar Ιός. Στην πανέμορφη παραλία της Δασκαλόπετρας, ένας χώρος αναψυχής και ξεκούρασης, τώρα ανανεωμένος και κατάλληλα διαμορφωμένος για όλες τις ηλικίες, όλες τις ώρες της ημέρας.
Ποικιλία από καφέδες, αναψυκτικά, ποτά, παγωτά, γλυκά, βάφλες, κρέπες αρμυρές και γλυκές, σάντουιτς, κλαμπ σάντουιτς, μπαγκέτες, χάμπουργκερ, επίσης σουβλάκια, ψητά της ώρας, ποικιλίες για ουζάκι και κρασάκι. Μπανάκι στην Βοτσαλωτή παραλία και ατέλειωτο παιχνίδι στην Παιδική Χαρά για γιορτές και γενέθλια. Καφέ Snack Bar Ιός. Στην Πέτρα του Ομήρου. Τηλέφωνο για κρατήσεις 22710 20100. Υπεύθυνος καταστήματος Παναγιώτης Κουτούρας. Αν βαρεθήκατε τα ίδια και τα ίδια στο γρήγορο φαγητό, τώρα υπάρχει το Μασαμπούκα. Παραδοσιακές ποιτικές γεύσεις με φρέσκα υλικά. Κεμπάμπ χειροποίητο με μπαχαρικά Ανατολής. Κοτομπιφτέκι από φρέσκο κοτόπουλο και μείγμα μυρωδικών. Πατάτες τηγανιτές φρέσκες. Σουβλάκι χειροποίητο από ντόπιο κρέας. Γύρος μερακλίδικος και πάντα καλοψημένος. Όλα σε πίτα ή σε σάντουιτς, αλλά και σε μερίδες για όλους τους καλοφαγάδες. Οβελιστήριο Μασαμπούκα, στη στάση Βαξάλη. Όλα ψημένα σε φυσικό κάρβουνο. Εάν θέλετε να τα απολαύσετε στο χώρο σας, μπορείτε με ένα τηλεφώνημα στο 22710 82 332. Επιστρέψαμε λοιπόν, χαρά σε Ευαγγέλια για τους μικρούς τηλεθεατές του και θα φάμε και θα πιούμε, γιατί θα σας φτιάξουμε πίτσες, πολλές πίτσες, διαφορετικές. Ανάλογα με τη διατροφή που έχετε στα παιδιά σας, μπορείτε να τα ταΐσετε πίτσα με μόνο λαχανικά, πίτσα με ζαμπόν και με μπέικον. Και μπέικον, πίτσα Hawaiian που έχει να κάνει με τροπικά φρούτα όπως είναι ο ανανάς, πάρα πολλές πίτσες. Και φυσικά μια καλή πίτσα δίνει την ταυτότητά της από το ζυμάρι. Θα σας δείξουμε τώρα το ζυμάρι που το έχουμε βέβαια εμείς ήδη έτοιμο για συντομία χρόνου, αλλά θα μας εξηγήσει ο κύριος Δημήτρης πώς θα έχει φτιάξει. Θέλει συνολικά 1,5 κιλό αλεύρι, μισό λίτρο νερό, 125 γραμμάρια λάδι, 125 βούτυρο, 24 γραμμάρια μαγιά μπύρας και μία κουταλιά τη σούπας αλάτι. Μάλιστα, αυτό είναι. Αυτό είναι. Ζυμώνουμε λοιπόν καλά, αφήνουμε, ξεκουράζεται, τα ζυμάρια μας είναι ήδη έτοιμα εδώ και πάμε να σας δείξουμε τα υλικά μας. Θα σας τα δείξουμε όλα μαζί και μετά μία-μία πίτσα που φτιάχνουμε θα βλέπετε εσείς τι έχουμε βάλει πάνω. Για τη vegetarian λοιπόν, για τον λαχανικών έχουμε μπρόκολο, έχουμε μανιτάρια, φρέσκο μανιτάρι ψιλοκομμένο σε φέτες, έχουμε κόκκινη πιπεριά γλυκιά, έχουμε κρεμμύδι, θα σας δείξουμε πώς φτιάχνουμε και τις σάλτσες, έχουμε αποφλοιωμένα ντοματάκια, κονκασέ, έχουμε πάστα ντομάτας και εδώ έχουμε άνυτο, σκόρδο, αλάτι και ρίγανη που είναι τα μυρωδικά μας, λίγη ζαχαρίτσα θα χρειαστούμε για τη σάλτσα για να γίνει γλυκιά και για την άλλη πίτσα που θα έχει και κρεατικά πάνω είναι το μπέικον και το ζαμπόν. Τώρα θα μου πείτε τι δουλειά έχει ο ανανάς εδώ. Είπαμε ότι θα σας φτιάξουμε και μια τροπική πίτσα με ανανά. Εγώ όταν είδα αυτόν εδώ τον ανανά που έχει ο κύριος Δημήτρης στην κουζίνα του, νόμιζα ότι είναι άγουρος επειδή είναι πράσινος. Αλλά μου είπε ένα μικρό μυστικό. Δείξτε μας το. Για να μάθουμε αν ο ανανάς είναι ώριμος, τραβάμε ένα φύλλο και όταν βγαίνουν τα φύλλα από τα πάνω φύλλα προς τα κάτω, αυτό δείχνει ότι ο ανανάς είναι έτοιμος. Είναι έτοιμος. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Αφήνουμε τα υλικά μας εδώ στον πάγκο, αφήνουμε και τα ζυμαράκια μας και πάμε να σας δείξουμε το μυστικό της σάλτσας. Με τα ντοματάκια ψιλοκομμένα. Την πάστα, ντομάτας. Δύο κουταλιές πάστα. Μία πρέζα ρίγανη. Ρίγανη και φρέσκια τώρα μου σχοβολάει αυτή άνυθο, την εποχή. Το άνυθο. Μία κουταλιά του τσαγιού αλάτι. Αφήνουμε τη σάλτσα μας να σιγοβράζει και πάμε με τα ζυμάρια μας.
Εσείς κύριε Δημήτρη είστε καλός τεχνίτης της πίτσας. Πόσα χρόνια φτιάχνετε και πόσες χιλιάδες πίτσες έχετε φτιάξει? Πάρα πολλές. Άντε σε έβαζα από τον Καναδά που δούλευα να έρχονταν στην Ελλάδα, οι πίτσες έρχονταν νωρίτερα. Πιο γρήγορα από ό,τι ήρθα εγώ στην Χίο. Je sais pourquoi on m'appelle Mademoiselle Pas de Chance. Tu m'as promis, tu m'as promis, tu m'as promis, tu m'as promis. Tu es foutu. Η σαλτσούλα είναι έτοιμη, έχει δέσει και φυσικά μοσχομυρίζει με τόσα μοναδικά μέσα. Πάμε να την απλώσουμε πάνω στις πίτσες μας. Και ήρθε η ώρα να την απλώσουμε πάνω στις πίτσες. Πολύ ωραία έχει δέσει. Και ο άνηθος σίγουρα θα δώσει πολύ ωραίο άρωμα. Να μία σάλτσα για πίτσα που δεν έχουμε ξαναδεί. Εγώ αυτό που βρήκα περίεργο είναι ότι δεν έχει λάδι. Και όντως έχει μία λογική, γιατί ούτως ή άλλως λιπαρά θα βγάλουν τα υλικά μας. Έχει μέσα λάδι και το ζυμάρι, οπότε δεν χρειάζεται. Και έτσι θα μάθετε τα παιδιά σας να τρώνε και μπρόκολο και μανιτάρια, εάν δεν τα τρώνε. Πάνω στην πίτσα μπορούμε να βάλουμε άπειρα υλικά. Έχει πολλό λόγιο πίτσες, πολλό λόγιο γεύση. Βέβαια. Να λόγω στα γούστα. Τώρα το μπρόκολο έτσι όπως είναι, βέβαια είναι πολύ ψιλοκομμένο, δεν το έχουμε βράσει καθόλου, θα ψηθεί, ε. Κανονικά, ναι. Μάλιστα. Δεν το βλέπω, το έχετε ψιλοκόψει πάρα πολύ. Το μανιτάρι, τι ωραία τροφή, τι χρήσιμη για τον οργανισμό μας. Και τα μανιτάρια. Κρεμμυδάκι. Το κρεμμύδι θα δώσει μια γλυκιά γεύση και άρωμα. Στους πόσους βαθμούς λέτε ότι πρέπει να ψήνουμε μια πίτσα? 250 βαθμούς. Θέλει πολύ δυνατό φούρνο, έτοιμο, έτσι. Έτοιμο φούρνο, ναι. Έτοιμο φούρνο. Μην άσχετο το κρεμμύδι, θα βάλουμε και την πιπεριά. Και κόκκινη πιπεριά, να κοκκινήσει τώρα η πίτσα μας. Και αυτή θα δώσει μια γλυκιά γεύση και θα πάρουμε και βιταμίνη C. Και πάνω τυράκι. Α, και κάτω τύρι και πάνω, ε. Μάλιστα. Όπω μια πίτσα που μας έφτιαξε ο κύριος Δημήτρης. Και λόγω τα υλικά, λόγω που είναι χορταρικά, για να περάσει η θερμοκρασία, ναι. Χρειάζεται έτσι λίγο τριβεστή. Α, μάλιστα, μας λέτε και μυστικά. Πολύ ωραία. Έτοιμη. Έτοιμη για το φούρνο. Ωραία, και πάμε για την επόμενη. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα για τη special. Πάλι ξεκινάμε με τυρί από ό,τι βλέπω. Και τα υλικά μας εκτός από το τυρί φυσικά είναι το bacon, το ζαμπόν. Κρεμμυδάκι θα χρειαστούμε εδώ, κύριε? Όχι. Όχι, άρα δεν χρειάζεται. Κρεμμύδι, πιπεριά, κόκκινη. Κόκκινη βεβαίως και μανιτάρια. Ωραία, και μανιτάρια. Ξεκινάμε το ζαμπόν. Πολύ μεγάλη σημασία για τα υλικά, φίλες και φίλοι, που βλέπετε τις συνταγές μας για την πίτσα είναι να είναι φρέσκα. Εάν κάπως έχουν αλλοιωθεί τώρα, ειδικά που είναι καλοκαίρι και αυτά εδώ τα αλλαντικά αλλοιώνονται εύκολα, θέλει πολύ μεγάλη προσοχή να μην μένουν εκτός ψυγείου πολλή ώρα, ούτως ώστε να μην φοβάστε αυτό που θα φάνε τα παιδιά σας ή και εσείς οι ίδιοι, να μην φοβάστε ότι θα πάθετε κάτι. Μανιτάρια.
Και το μπέικον πάνω πάνω για να ψηθεί, ε. Πάνω από το τυρί, βέβαια, πάντα. Και θα δώσει μια ωραία γεύση. Ξανά τυράκι. Και ήρθε η ώρα για το μπέικον. Έτοιμη και αυτή για το φούρνο μας. Και περνάμε στην επόμενη. Ταβέρνα Εστιατόριο Λοξάνδρα. Τώρα η τέχνη της πολύτικης κουζίνας στην Αγία Ερμιόνη για όλους τους καλοφαγάδες. Το κεμπάπ της Λοξάνδρας, τα πραγματικά χερίσια μακαρόνια με κόκορα κρασάτο, το κότσι στη λαδόκολα, το ψαρονέφρι γεμιστό σε σούβλα, ο μεζές θαλασσινών και η σαλάτα του Ταρνανά είναι λίγες από τις νοστιμιές που θα φάτε και θα ξαναφάτε. Μεγάλη ποικιλία από μεζέδες, σαλάτες αλλά και πιάτα της ώρας είναι ικανά να ικανοποιήσουν και τον πιο δύσκολο πελάτη. Όλα με φρέσκα υλικά και σερβιρισμένα με μεράκι και χαμόγελο. Ταβέρνα Εστιατόριο Λοξάνδρα. Ο χώρος ενδείκνυται για κοινωνικές εκδηλώσεις. Ανοιχτά κάθε βράδυ, Σαββατοκύριακα και αργίες μεσημέρι βράδυ. Ταβέρνα Εστιατόριο Λοξάνδρα. Η τέχνη στο τραπέζι σας. Υπεύθυνοι καταστήματος Γιώργος και Πόπη Τσιμπούκα. Τηλέφωνο κρατήσεων 22710 32 932. Πού είσαι αγάπη μου? Και έχω μια δίψα και έχω μια πείνα να ακούσω τη φωνή σου. Εδώ είμαι μάτια μου. Μπουκιά, μπουκιά, σε προσμένω. Ο δικός σας έρωτας περνά από το στομάχι. Απολαύστε τον μπουκιά, μπουκιά. Γεύσεις μοναδικές που δεν γνωρίζουν εποχές. Δοκιμάστε τις σαλάτες μας. Τους θαλασσινούς μεζέτες. Κόκορα κρασάτο. Γουρουνόπουλο στο φούρνο. Κουνέλι στη φάρο. Πιάτα φτιαγμένα με έμπνευση και μεράκι. Από αγνά υλικά. Και θέα τα μικρασιάτικα παράλια. Ανοιχτά καθημερινά αλλά και τις Κυριακές. Ταβέρνα Μεζετοπολείο Μπουκιά Μπουκιά. Στο Κοντάρι, στην παραλία του Τζίμι. Τηλέφωνο 22710 43 292. Μπουκιά Μπουκιά. Μπουκιά Μπουκιά. Και θα δεις τη διαφορά. Άντε καλέ, σιγά. Κόβεται το σφαίρι. Επειδή δεν κόβεται και ο φτερωτός έρωτας περνάει από το στομάχι χρόνια τώρα. Σας περιμένουμε με το άλλο σας μισό, την παρέα, την οικογένεια ή ακόμα και μόνο στο Άελα, που έρχεται ανανεωμένο και ολοκένουργιο, προσαρμοσμένο στις δικές σας απαιτήσεις, να σας προσφέρει τη γαστρονομική του εμπειρία που χρόνια κοντά σας έχει αποκτήσει. Με τη δική σας εμπιστοσύνη και προτίμηση στα φρέσκα είδη κοτόπουλου, μοναδικά στο νησί, που με μεράκι και κέφι όλο το team του Άελα δουλεύει για τη δική σας γευστική απόλαυση. Όλα ψημένα στα κάρβουνα και φρέσκα. Από το πρωί ως το βράδυ στο χώρο μας, αλλά και στο δικό σας με ένα τηλεφώνημα. Σας περιμένουμε και ανυπομονούμε για τις εντυπώσεις σας. Στο λιμάνι της Χ. Τηλέφωνο 22710 41 465. Τώρα ήρθε η ώρα για τη χαβανέζα πίτσα. Δύο μικρές χαβανέζες θα φτιάξουμε εδώ, σαν δίδυμες αδελφούλες. Καλοκαιρινή πίτσα με τον ανανά, που σε πολλούς μπορεί να φαίνεται περίεργο σε συνδυασμό με το ζαμπόν τώρα, αλλά εγώ νομίζω ότι θα είναι πολύ ωραία. Δεν έχω ξαναφάει κι εγώ, θα το δοκιμάσω πρώτη φορά. Με την ίδια διαδικασία λοιπόν, πρώτα η σαλτσούλα, μετά το τυρί, το ζαμπόν και στο τέλος ο ανανάς, που θα της δώσει μια εξωτική γεύση. Μπόλικα υλικά βάζει ο κύριος Δημήτρης, χορταστικές θα τις κάνει τις πίτσες. Yeah.
Ναι, πάντως αν είχατε πιτσαρία δεν νομίζω να συμφέρει να βάζετε τόσα υλικά τόσο πάνω. Πολλά. Βέβαια, τόσο πολλά υλικά. Μετά πόσο πρέπει να πουληθεί μια τέτοια πίτσα. Α, και το τυρί και από πάνω στο τέλος ο ανανάς. Ναι. Μάλιστα. Βγάζει λίγο τυρί στο πάνω. Και λίγο τυράκι ακόμα θα χρειαστούμε. Ορίστε. Το. Βάλουμε και τον ανανά. Άλλο άρωμα και άλλη γεύση ο φρέσκος ανανάς. Εγώ θα πάρω ένα κομματάκι. Πολύ γευστικό και δροσιστικό φρούτο. Εντάξει, δεν θέλω να το. Και ήδη οι μυρωδιές από την κουζίνα μας ειδοποιούν ότι η πρώτη πίτσα είναι έτοιμη. Τώρα θα τη δείτε. Τώρα. Έτοιμη πίτσα να βγει από το φούρνο. Α, παπά. Ροδοψημένη. Πολύ ωραία. Και σε λίγο θα δείτε και τις επόμενες. Και τώρα θαυμάστε και... Τι να σας πω, μόνο να θαυμάσετε μπορείτε. Ναι, μόνο να θαυμάσετε γιατί δεν μπορείτε να δοκιμάσετε. Οι πίτσες είναι όλες έτοιμες, παραταγμένες εδώ, σαν μία μικρή παρέλαση πίτσας, θα το έλεγα εγώ, και μπορούμε να σερβίρουμε, κύριε Δημήτρη. Τραγανό, ζυμάρι, αφράτο. Σαν το μπισκότο. Πραγματικά. Όλη η οικογένεια θα φάει πίτσα σήμερα. Αυτή είναι η special. Αυτή είναι η special, μάλιστα. Αυτή είναι... Είναι η λαχανικό. Η λαχανικό. Φτιάξαμε. Ωραία. Και να κόψουμε και τη χαβαγέ. Και τη χαβανέζα μας, λοιπόν. Έχει ψηθεί και ο ανανάς από πάνω. Πολύ ωραία. Δημήτρη. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Θέλει διαφορετικές γεύσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια στα χέρια σας. Και τώρα ήρθε η ώρα να απολαύσουμε τις συνταγές που μας έφτιαξε σήμερα ο κύριος Δημήτρης εδώ, στο Μουζάλικο, στον κάμπο της Χίου. Και μέχρι να ετοιμαστεί το τραπέζι, ας κάνουμε μία βόλτα εδώ στον υπέροχο κήπο, ο οποίος πραγματικά είναι χάρμα οφθαλμών για όποιον μένει εδώ στο Μουζάλικο να έρθει να ξεκουραστεί. Ξαπλώστρες, ομπρέλες. Πάρα πολύ ωραία. Μία μικρή ανάσα κι εμείς μέχρι να φάμε αυτές τις υπέροχες συνταγές που μας ετοίμασε εδώ ο κύριος Δημήτρης. Mañana que amanezca un día nuevo en mi universo, mañana no veré tu nombre escrito entre mis versos, no escucharé palabras de arrepentimiento, ignoraré sin pena tu remordimiento.